Τι κάνετε, τροπή σας. Όχι εσύ ρε φίλε. Αυτή η συγκεκριμένη Εύα Πούτσα, πώς λέγεται. Γελάς να τα πεις εσύ ρε. Γελάς. Θα πέσεις. Γελάς. Θα πέσεις. Γελάω πάρα πολύ. Ο Βελό, στο Ισουρού πηγαίνει. Στο Ισουρού πήγαμε, ναι. Και πήγαμε. Δεν λέμε κάτι άλλο. Τα έχω πει όλα στο μεσάνυχτα. Sneak μεσάνυχτα. TikTok, Spotify. Sneak μεσάνυχτα. Όλη η αλήθεια εκεί. Θύμωσες με την ρούδα. You don't hit kids. You don't hit a child. You're welcome. Δημήτρη, να φέρει να φύγω. Κόψε, δεν θέλω άλλο, δεν θέλω άλλο. Δεν κάνουμε μια κανονική ρε. Τι τρέξει μωρέ μπάκας, δεν παίζει αυτό. Δεν παίζει αυτό ρε. Δημοσιογράφος, κοίτα εδώ μας παρακαλάει να τραβήξουμε. Αυτά θέλετε. Τραβάω και εγώ live, κοίτα, εσύ τραβάς και εγώ τραβάω τώρα. Όλοι καλά. Βαράνε παιδιά και το μιλάνε τι πρόθυμο, δεν κατάλαβα ακριβώς. Όχι εσύ κάνεις τη δουλειά σου, I guess. Οκ. Θα μου δώσει 5 χαστούκια. Οι 5 χαστούκια, ποιος βαράει τα παιδιά του, θα ντροπή σας. Αλήθεια. Δεν προωθούμε εμείς τη βία. Βλέπεις τώρα, έχουμε και εμείς κάμερες αδερφούλη. Καλή σου συνέχεια. Καλά κάνεις, δεν είπα κάτι. Πάει. Θες να κάνω stand up την κάμερα. Εντάξει. Άμα δεν τα δείξουν τα κανάλια, πείτε τα εσείς, οκ. Αυτό. Ελπίζω να σας κάλεψα όλους. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου. Big man out.